σε μία μεμβράνη λαδόκολλα κόβουμε λίγη ζαχαρόπαστα, έτσι, ανάλογα πόσα πέταλα θέλουμε να βάλουμε στο λουλούδι μας. Τώρα παίρνουμε κάθε κομμάτι ζαχαρόπαστας και το κάνουμε μπαλίτσα. Δεν χρειάζεται να είναι τέλειο, έτσι, και αυτό. Ανάλογα πόσο μεγάλο θέλουμε να είναι το λουλούδι μας, κόβουμε μεγαλύτερα ή μικρότερα τα κομμάτια της ζαχαρόπαστας. Έχω ετοιμάσει τις μπαλίτσες μου, θα τις αφήσω στην άκρη και θα χρειαστούμε ένα μικρό κομμάτι από λαδόκολλα. Παίρνουμε την μπαλίτσα μας, τη βάζουμε στην μία μεριά της λαδόκολλας, κλείνουμε διπλώνοντας από πάνω το άλλο μισό και πιέζουμε με το δάχτυλο να ανοίξει στρόγγυλο. Από αυτή τη μεριά πιέζουμε λίγο παραπάνω να λεπτύνει, είναι λίγο σκληρή στην αρχή. Στρογγυλεύουμε και έτοιμο το πρώτο πέταλο. Το αφαιρούμε προσεκτικά. Βλέπουμε εδώ κάτω είναι πιο λεπτό από την πάνω μεριά και τώρα θα το διπλώσουμε κάνοντας έτσι το πρώτο κομμάτι του λουλουδιού μας. Διπλώνουμε προσεκτικά. Έτοιμο. Το αφήνουμε στην άκρη. Συνεχίζουμε με το δεύτερο κομμάτι. Ξαναδιπλώνουμε. Πιέζουμε. Εδώ. Πιέζουμε την άκρη να λεπτύνει. Έτοιμο. Παίρνουμε το πρώτο μας κομμάτι και το διπλώνουμε. Αρχίζει σιγά σιγά να σχηματίζεται το λουλουδάκι μας. Συνεχίζουμε πάλι την ίδια διαδικασία, πιέζουμε. Και τώρα το κλείνουμε από αυτή τη μεριά. Ανοίγουμε και λίγο τις άκρες. Συνεχίζουμε να προσθέτουμε τα πέταλά μας. Η λεπτή πλευρά είναι από κάτω